Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του podcast των Ginger Pens. Είμαι η Ροδαμάντη Σοφικήτου και μαζί θα μιλήσουμε για τα βιβλία. Στο πρώτο επεισόδιο, τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε, θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αγγίζει τις ψυχές μας και διαμορφώνει τις σκέψεις μας, τα ωφέλη της λογοτεχνίας. Όπως όλοι γνωρίζετε, η λογοτεχνία δεν είναι απλώς μια μορφή τέχνης. Είναι μια πηγή γνώσης, συναισθημάτων και κατανόησης του κόσμου γύρω μας. Αλλά ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Πιστεύω πολλοί από εσάς θα συμφωνήσετε στο ότι η λογοτεχνία μας προσφέρει αυτή την ευκαιρία να βιώσουμε διαφορετικές πραγματικότητες. Πολλοί αισθανόμαστε ότι μέσα από τις σελίδες ενός μυθιστορήματος ή μέσα από ένα ποίημα μπορούμε να ταξιδέψουμε σε κάποιους έτσι μακρινούς τόπους, να ζήσουμε ιστορίες άλλων ανθρώπων και να αντιληφθούμε τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι ήρωες σαν να τις βιώνουμε κι εμείς οι ίδιοι. Είναι μια διαδικασία που μας βοηθά να αναπτύξουμε την ενσυναίσθησή μας, δηλαδή την ικανότητα που μας βοηθάει να κατανοήσουμε και να νιώσουμε τα συναισθήματα των άλλων. Τα ωφέλη φυσικά δεν σταματούν εκεί. Έρευνες έχουν δείξει ότι η ανάγνωση λογοτεχνικών έργων μπορεί να ενισχύσει τη γνωστική μας ανάπτυξη. Ούσα φιλόλογος είναι κάτι το οποίο συζητάω πάρα πολύ έντονα με τους μαθητές μου. Τους λέω ότι όταν διαβάζουμε ουσιαστικά ενεργοποιούμε περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με την κατανόηση, τη μνήμη και την ανάλυση. Με άλλα λόγια, η λογοτεχνία λειτουργεί ως ένα, γυμναστήριο για το μυαλό μας. Όπως πάμε στο γυμναστήριο για να γυμναστούμε, έτσι και τα βιβλία βοηθούν σε αυτή την ενίσχυση της γνωστικής μας ανάπτυξης. Πέρα όμως από την ενίσχυση των γνωστικών μας ικανοτήτων, ας μην ξεχνάμε το ότι η λογοτεχνία έχει τη δύναμη να μας προσφέρει μία ανακούφιση από το άγχος και την πίεση της καθημερινότητας, κάτι που χρειαζόμαστε όλοι. Άλλοι μπορούν να ασχοληθούν με κάποιο χόμπι, έτσι μερικοί από εμάς ασχολούμαστε με τα βιβλία. Σε όλα αυτά που έχουν ήδη αναφερθεί, θα ήθελα να προσθέσω και κάτι που είναι πολύ σημαντικό για μένα. Θεωρώ ότι η λογοτεχνία παίζει έναν πολύ σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της πολιτισμικής μας ταυτότητας. Γιατί μέσα από τις ιστορίες των συγγραφέων μπορούμε να εξερευνήσουμε την ιστορία, τις παραδόσεις και τις αξίες διαφορετικών κοινωνιών από τη δική μας. Αυτό φυσικά μας επιτρέπει να κατανοήσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, αλλά και τους άλλους γύρω μας, δημιουργώντας με αυτόν τον τρόπο κάποιες γέφυρες κατανόησης και αποδοχής. Η λογοτεχνία δεν είναι μόνο μια μορφή ψυχαγωγίας και πιστεύω πολλοί από εσάς συμφωνείτε με αυτό. Είναι ένα εργαλείο που μπορεί να εμπλουτίσει τη ζωή μας, να ενδυναμώσει τη σκέψη μας και να διευρύνει τους ορίζοντές μας. Όπως άλλωστε είπε και ο Φραντς Κάφκα, και με αυτό θα ήθελα να κλείσω το σημερινό επεισόδιο, η τέχνη της λογοτεχνίας είναι η τέχνη της ερώτησης. Όσο περισσότερες ερωτήσεις κάνουμε, τόσο περισσότερους κόσμους ανακαλύπτουμε. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε σήμερα. Ελπίζουμε να σας εμπνεύσουμε να εξερευνήσετε τον θαυμαστό κόσμο της λογοτεχνίας. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε για περισσότερα επεισόδια σε αυτό το νέο προφίλ στο YouTube των Ginger Pens και να μοιραστείτε τις σκέψεις σας μαζί μας, όχι μόνο μέσα από την πλατφόρμα αυτήν εδώ του YouTube, αλλά και από τα social media που έχουμε, στο Instagram, στο Facebook, αλλά και στο TikTok. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή ανάγνωση!